Γεια σας παιδιά, RacerGR εδώ και σήμερα παίζουμε Ultra Skywars στον MC Legends. Τα Ultra Skywars είναι πιο καλά Skywars και αυτό θα κάνω στο κανάλι. Και αυτό θα κάνω στο κανάλι καθώς πιστεύω είναι πιο ωραία. Infinity Protection. Άρα θα κάνω τέτοιες Skywars καθώς πιστεύω είναι πιο ωραία για μένα. Είναι η άποψή μου. Μου σε πολύ δράση, είναι πιο γρήγορα φυσικά. Πάντα μόνο έτσι έχει καστριμμένο. Πάμε το τρώμε. Καρά, ωμαρακα! Δεν είναι να το ακούσετε. Τι κάνει αυτός? Μα κεράσει. Heyo! Δεν έχω βέλος. You're good, huh? You think you're good? Εγώ. Good. Μαλά. Δεν έπρεπε. Αλλά ευτυχώς ήρθαμε αυτό, δεν έπρεπε. Θα μείνω εδώ και θέλω να σας εξηγήσω μερικά πράγματα. Θα μείνω εδώ, ωραία, το βλέπω. Όπως είπα θα μείνουμε εδώ και δεν ξέρω αν ακούτε κανονικά τη φωνή μου καθώς έχω ένα μικρόφωνο πολύ φθηνό, περίπου στα 50 ευρώ 20, αλλά θα πάρω ένα καινούργιο, δεν θυμάμαι πώς λέγεται, είναι Star κάτι. Να το κάνω unbox, είναι καλύτερο μικρόφωνο, επειδή κάνουμε γενικό update στο κανάλι, άρα θα αλλάξουμε και λίγο εξοπλισμό. What the fuck? Πώς το έκανα αυτό? Να το κάνω, fucking πήγα, δεν τρώμε! Έχουμε καβαλή, τον έχουμε, δεν φοβάμαστε. Ναι, άντε γεια! Αυτό το βίντεο θα βγει. Κανονικά θα βλέπατε την Κυριακή, επειδή είναι ανά 3 μέρες το βίντεο, ένα-δύο. Νομίζω είναι ανά 3, θα βλέπετε Surreal Games, αλλά είχα βάλει facecam και ήμουνα με τις πιτζάμες και έτσι και δεν ανέβηκε το βίντεο. Όντως ήταν ένα καλό, είμαστε με τόσο GR. Δεν πειράζει όμως, θα συνεχίσουμε αυτό το βίντεο. Ναι. Ελπίζω μην πεθάνουμε γρήγορα. Και ήθελα να σας ενημερώσω. Είναι ο πρώτος γύρος με Ultra Skywars στο κανάλι και όπως είπα θα τα έχουμε. Αντί για τα κανονικά Skywars, πιστεύω είναι πιο ωραία. Δεν βλέπω που είναι το chest. Αδερφό, έλα ρε. Σμάι. Ωραία φίλε. Σμάι. Αδερφόλη. Πήρε αυτά. Έχει άλλο. Surprise IV, ναι. 2, 3. Blast Protection. Protection. Μήπως ζητήθηκε εδώ κανένας. Τρόμαξε μια στιγμή. Σάπαινες V. 9, 1,25. GG. Παράνα, no. Ας βάλω το punch τώρα. Δεν ξέρω τι πολύ τι κάνει. Δεν ξέρω αν θα δω τι. Oh no. Άρα πάμε, λοιπόν. Όπως πιστεύω είναι πιο ωραία αυτά τα Skywars, δεν σας ξαναλέω. No, γιατί. Λοιπόν, πάμε άλλο ένα και θα τα πούμε σύντομα. Γεια σας παιδιά, και επιστρέψουμε για ακόμα ένα Ultra Skywars στον MC Legends. Η IP θα βρίσκεται στην περιγραφή, αλλά είναι play.mc-legends.com και ξεκινάμε. Θα πρέπει να περιμένετε το επόμενο βίντεο που θα είναι μάλλον Surreal Games. Δεν έχω IP πράγματα. Δεν έχω OP πράγματα. Τώρα θα περιμένετε Surreal Games ή την Τρίτη ή την Τετάρτη. Δεν έχω OP πράγματα. 3 εδώ.
Χάλια μωρά. Let's do this. Τουλάχιστον εδώ έχει ένα chest. Τίποτα. Μαύρα χάλια, φίλε μου. Πάμε γύρω, τι είναι αυτό που μας δίνει. Και δεν πρέπει και να πάμε κόμπλισαν. Και να πάμε κόμπλισαν, πεθάνω. Γιατί θα με ρίξουν κάτω. Πάει να βάσουμε εδώ. Και δεν έχει και feather full damage. Θέλω να πω feather damage. Αυτό είναι το Facebook. Συγγνώμη, με συγχωρείτε που το έχω ανοιχτό. Αλλά είναι η... Είμαστε famous και... Ποιος καστερημένος ρίχνει! Α, εκεί. Τι έχει εδώ, ρε. Δεν το ξέρα. Απλό. No. Yeah. Θα πάω. Underpart. Yep. Θα πάμε όλοι μέσα εκεί. Θα τα χώνουμε πάνω. Θα δώσουμε ένα καλό 7. Ωραία. Ανάση, έχουμε και άλλα νέα. Δακία μου. Αυτά εδώ. Δεν εννοώ πει το πράγμα, το γράφουμε. Εννοώ. Όμως απέναντι. No! Δεν θα φάγα. Όλο. Τι είμαι, blue. Fucking freak. Fuck you! Πάμε ναι! Αλλά είμαστε κομπλέ πράγματα, αλλά χρειάζεται να το ξερπάμε. Είμαστε στην blue, άρα οι άλλοι καστερημένοι που είναι. Από εκεί. Αν ξέρω να σημαδεύω... I'm a bro. No. Πώς έχουν μείνει, 4. Μη. Γράψα τη μάικα. Φύγε ρε. Μπα. Όχι ρε, μην λακάρεις! Ασθενημένο! Αδειά! Πάμε! Όχι, δεν πρέπει. Φύγε away! Go away! Το βλέπεις. Αν φάω τώρα, περιμένω. Πάει βέλος. Μπορεί να με περιμένει αυτός. Μπορεί να με περιμένει. Αλλά είσαι freaking dead! Άδεια του, τέλα του! Come on! YOLO, swag. Ένα έτσι στάση του. Νικήσαμε. Όχι! Δεν θα πεθάνω. Όχι! Δεν πειράζει. Παίξαμε 2 games. Αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Δεν ξέρω ακριβώς πόσα λεπτά είναι. Ελπίζω ότι σας άρεσε. Έχουμε και άλλα τέτοια. Κάναμε ωραία κλεις πάντως, μ' άρεσε. Θα παίζουμε 2 σκέλος κάθε φορά. Ελπίζω το βίντεο να βγει και πολύ καλό. Κάντε ένα like αν σας άρεσε το βίντεο. Πιστεύω να σας άρεσε. Εμένα μου άρεσε πάντως. Κάντε ένα subscribe που θα με βοηθήσετε να κάνω πιο συχνά βίντεο και πιο ωραία βίντεο. Και φυσικά για να ενημερώνεστε για το πότε κάνω βίντεο. Στους 3 subscribers είναι τα live streams. Όπου εκεί θα δείτε τι.
θα παίζουμε 2 ώρες Ultra Skywars, The Walls, UHC και έχετε και UHC για τον φίλο μας τον Vasilis 13 My Channel XD, θυμάμαι ονόματα. Γι' αυτό τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια!